Τρεις τρόπους έχεις. Πρώτος, ο παραδοσιακός τρόπος της βαφής. Ο τρόπος της βαφής όμως είναι πάρα πολύ δαπανηρός, διότι πρέπει να μείνει το σκάφος 3 μήνες στο ναυπηγείο, που σημαίνει ενοικίαση χώρου, καλοσιές, κλείσιμο για να γίνει τόλ. Είναι συχτήρι μεγάλο. Μετά το δεύτερο είναι και σωστό χρωματιστό PPF για να έχεις και την εγγύηση των 10 ετών, το οποίο έχει και mirror finishing, δηλαδή άνετα κοντράρεται με την βαφή, την παραδοσιακή. Και το τρίτο, το πιο οικονομικό, είναι το κλασικό αυτό που ξέρετε, το wrap, το αυτοκόλλητο, σε περίπτωση που δεν μπορούμε να βρούμε χρωματισμό στο Color PPF, να το βρούμε σε κλασικό wrap και από πάνω να κάνουμε sandwich ή κατά παραγγελία να έρθει από το εξωτερικό ή να το κάνουμε εδώ πέρα σε sandwich σε θερμούς κυλίνδρους, να κολλήσουμε PPF και να γίνει η εφαρμογή με το χρώμα της αρεσκίας σας και με PPF επίστρωση. Ή ακόμα ένα με μικρότερο κόστος, αντί για PPF να έχει marine πλαστικοποίηση, αλλά αφού υπάρχει το PPF είναι μονόδρομος.